Λοιπόν, απόψε κάναμε γενική συνέλευση στο σχολείο, μαζεύτηκε όλο το χωριό για το θέμα της γεώτρησης Κουρουλάκους που θέλει να μεταφερθεί στο περιοχή του Ψυχοκεφάλου. Ναι, στην περιοχή του Ψυχοκεφάλου. Λοιπόν, όλοι το χωριό ομόφωνα πήρε απόφαση ότι δεν θα επιτρέψει καμιά περίπτωση να συνδεθεί παροχή νερού για να πάει στο συγγενισμό στο Ψυχοκέφαλο. Λοιπόν, τελικά πήραμε απόφαση να έρθει ο Δήμαρχος στο σχολείο με όλο το χωριό μαζί να το συζητήσουμε το θέμα πιο ομαλά, πιο καλά, παρουσία του Δημάρχου. Και ό,τι απόφαση βγάλουμε θα εφαρμοστεί. Αυτή είναι η γεώτρηση ίδρυυσης ή άδρευσης? Η γεώτρηση αυτή είναι άρδευσης. Είναι άρδευσης. Λοιπόν, αυτή η γεώτρηση τώρα ποτίζει πάνω από 100.000 τετρά. Λοιπόν, αν την επιβαρύνουν περισσότερο από ό,τι είναι τώρα επιβαρεμένοι, μετά θα χάσουν το παιχνίδι όλη η Μαρονιά μετά. Τι θα γίνει μετά? Δηλαδή... Μπορούν να αξιοποιήσουν τη γεώτρηση στη Χαλέπα, η οποία υπάρχει γεώτρηση στη Χαλέπα, να εξυπηρετούνται οι άνθρωποι και να μην επιβαρύνουν με την άλλη γεώτρηση. Είναι η κύρια γεώτρηση που ποτίζονται τα αλλιώφυτα στη Μαρονιά? Βεβαίως, αυτή είναι η κύρια γεώτρηση. Δεν υπάρχει άλλη γεώτρηση που ποτίζονται τα αλλιώφυτα στη Μαρονιά. Μια και μόνη είναι. Πήραν απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο και έβαλανε 3 κυβικά νερό στη ρίζα λόγω της λειψιδρίας και τώρα θα δώσουμε άλλα 50 κυβικά νερό από κάτω στην ξένη περιφέρεια. Τι δουλειά έχουμε τώρα με αυτό το πράγμα? Οπότε δεν κάναμε τίποτα λοιπόν. Κατάλαβα, δηλαδή η γνώμη μου είναι ότι πρέπει να κυρωθεί, να μην συνδεθεί μέχρι να πάρουμε καινούργια απόφαση με προστάση του Δημάρχου.